έχω κάνει χαμό. Θα σας τρελάνω. Ου, α, ου, ου, α, ου. Πω, πω, πω. Άρε μάντι, άρε μάντι. Ζημιές κάνεις. Σαλόνι που θα γίνει καλοκαιρινό. Δηλαδή κάποιος να με μαζέψει. Α, ο μικρούλης. Νάτος ο μικρούλης. Γεια σας, τι κάνετε, πώς είστε? Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Σήμερα σας έχω, μετράτε, χολάρα, καλοκαιρινή διακόσμηση σπιτιού, ιδέες για δώρα, εκπτωσάρα, τρόπο να αυξήσεις το εισόδημά σου και ένα νέο παιχνίδι το οποίο θα σας τρελάνει και θα σας χαρίσει μοναδικά δώρα. Χωρίς περαιτέρω καθυστέρηση λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Αν με βλέπετε καιρό, την εταιρεία Mandy τη γνωρίζετε. Είναι μια εταιρεία με είδη σπιτιού, με καινοτόμο και πρωτότυπο design, σχεδιασμένο όλα τα προϊόντα από σχεδιαστές μόδας τόσο σε Ελλάδα όσο και σε εξωτερικό και είναι ένα προσιτό brand που μειώνει σημαντικά τις τιμές της τόσο σε παλαιότερες όσο και σε καινούργιες συλλογές. Μείνετε μέχρι το τέλος του βίντεο και σας έχω εξασφαλίσει εκπτωτικό κωδικό ώστε να μπορείτε να πάρετε ό,τι θέλετε σε ακόμα καλύτερη τιμή. Και στο σημείο αυτό νομίζω ήρθε η ώρα για haul, χολάρα βασικά, δεν είναι ένα απλό haul. Θα σας τρελάνω, έχω κάνει χαμό, έχω κάνει χαμό. Πραγματικά όμως έχω κάνει χαμό. Νομίζω το βλέπετε. Και λέω να ξεκινήσουμε πρώτα με τις σκούτες, έχουμε αυτές τις δύο. Μετά θα πάμε με αυτήν εδώ τη τσάντα και μετά θα δούμε και τα χαλιά. Γιατί εννοείται πήρε και χαλιά. Λοιπόν, ξεκινάμε. Σας έχω πάει λίγο πιο μακριά, ώστε να μπορούμε να έχουμε χώρο εδώ πέρα να σας δείχνω πράγμα, γιατί είναι πολλά. Δεν είναι τυχαίος ο τίτλος αυτού του βίντεο. Και ξεκινάμε, παιδιά μου, με ου, α, ου, ου, α, ου. Εγώ τώρα έχω τρελαθεί. Πάμε να σας τρελάνω και εσάς. Θα ξεκινήσουμε με, όπως τα βλέπω. Στο σημείο αυτό και πριν ξεκινήσω να σας δείχνω πράγματα, ξέχασα να σας πω και κάτι ακόμα. Θα έχουμε πρώτα haul και αφού σας τα δείξω όλα, μετά θα τα δούμε και τοποθετημένα. Όσα τέλος πάντων είναι να βάλω τώρα, άμεσα, σήμερα. Κάποια άλλα πράγματα θα μπουν σε δεύτερο χρόνο, οπότε θα τα δούμε σε κάποιο άλλο βίντεο. Θα σας πω ποια είναι. Και κάποια άλλα πράγματα είναι για δωράκι. Καθώς σας δείχνω τα πράγματα όλα, θα σας βάζω και κάτω εδώ πέρα από ποια σειρά είναι, πώς λέγεται, πώς θα το βρείτε κλπ. Και φωτογραφίες θα σας βάζω, γιατί όχι, μέσα από το site. Ιδίως για αυτά που δεν μπορώ να σας δείξω κανονικά τοποθετημένα τέλος πάντων. Οπότε ξεκινάω σιγά σιγά με δωράκι και έχουμε βρεφικά. Έχω πάρει δύο. Το ένα σετάκι είναι αυτό εδώ πέρα. Βλέπετε και πόσο ωραία είναι συσκευασμένα, δηλαδή είναι τέλεια για δώρο. Δεν θέλω να το χαλάσω τώρα έτσι ωραία που είναι συσκευασμένο, αλλά θέλω λίγο να σας το δείξω. Δείτε ωραίο σχεδιάκι μου, δείτε τι ωραίο που είναι. Και η υφή είναι πάρα πολύ ωραία. Αυτά τα δύο λοιπόν είναι από τη νέα κολεξιόν της Mandy με τα βρεφικά. Συγκεκριμένα είναι σετ σεντόνια κούνιας, είναι με λάστιχο, έχει τα σεντονάκια και έχει και μία μαξιλαροθήκη. Είναι πάρα πολύ ωραίο, πάρα πολύ μαζεμένο, πάρα πολύ όμορφο έτσι για δωράκι. Και αντίστοιχα εδώ πέρα έχουμε και το σετ παπλωματοθήκη με μία μαξιλαροθήκη πάλι, για να είναι έτσι ολοκληρωμένο ρε παιδί μου το σετ. Και έχω πάρει και ένα δεύτερο σετ και αυτό είναι πάλι από τη νέα κολεξιόν. Το βλέπετε, τι όμορφο που είναι. Και αυτό είναι ακριβώς το ίδιο για κούνια κλπ. Είναι βαμβακερά, είναι απίστευτα. Θα σας δείξω και εδώ το σχέδιο εννοείται. Με τα όμορφα αερόστατα, μωρέ, είναι πολύ γλυκούλικο. Δείτε. Είναι τρομερά απαλά όμως, δηλαδή είναι top. Η αλήθεια είναι ότι έχει απίστευτη ποικιλία σε σχέδια, είναι όλα γλυκούλικα και ονειρεμένα. Δεν ήξερα τι να διαλέξω. Εν τέλει αποφάσισα να πάρω αυτά, αλλά έχει κι άλλα άπειρα πανέμορφα. Και αυτό το σετ το πήρα πάλι με παπλωματοθήκη και μία μαξιλαροθήκη, τα σεντονάκια με τη μαξιλαροθήκη. Βρεφικά check. Πάμε τώρα παρακάτω και να δούμε τώρα. Λοιπόν, βλέπω σε αυτή την κούτα είναι λίγο mix. Δηλαδή δεν είναι όλα ένα δωμάτιο. Δεν μας πειράζει καθόλου και ας είμαι ψυχαναγκαστική. Θα τα δούμε στην τύχη. Τι έχουμε εδώ. Εδώ λοιπόν έχουμε σετ υπέρδιπλα σεντόνια για το κρεβάτι μας. Είναι πανέμορφα, αλήθεια. Θα τα δείτε μετά τοποθετημένα εννοείται. Να σας πω απλά ότι είναι υπέρδιπλα. Έχει επίσης δύο μαξιλαροθήκες μέσα και εδώ μέσα λογικά είναι έτσι και το κάτι άλλο ρε παιδί μου, το τέρι του. Καταλάβατε. Θα δείτε σε λίγο. Δεν τελειώσαμε εδώ. Έχω πάρει επίσης, κρατηθείτε, και αυτά εδώ. Γιατί είναι φανταστικά κι αυτά. Και αυτά είναι έτσι πάρα πολύ γλυκά, ρομαντικά. Μίνιμαλ επίσης, αλλά και διαχρονικά και κομψά. Και
Δεν ξέρω πώς θα τα χαρακτηρίσω, αλλά είναι τρομερά. Όπως ξέρετε, έχω ξαναπάρει σεντόνια από Μάντι. Είμαι full ευχαριστημένη. Σιγά σιγά στέλνω τα παλιά ό,τι είχα. Κρατάμε μόνο Μάντι σε αυτό το σπίτι, γιατί είναι απίστευτα ποιοτικά όλα τα προϊόντα. Για τα σεντόνια τι να πω για αυτά τα σεντόνια που είναι από 100% βαμβάκι, που είναι απαλά, που είναι δροσερά, που είναι τέλεια. Θα τα δούμε και αυτά λοιπόν μετά τοποθετημένα και εδώ μέσα είναι το τούτο το τέρι, ξέρετε. Πού να σας πάω τώρα? Τώρα βλέπω έχουμε τα πάντα. Πάμε τώρα μπάνιο. Κατά το παρελθόν με έχετε δει, έχω πάρει πολλές πετσέτες μπάνιο. Υπάρχει ένας εθισμός από ό,τι έχετε καταλάβει. Πήρα και άλλες πετσέτες. Γιατί δεν μπορούσα να κρατηθώ καθόλου όμως. Μα καθόλου. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ τώρα? Έχουμε 3 σετάκια πετσετούλες μπάνιου. Πάρα πολύ όμορφα συσκευασμένες. Ιδανικές και για δώρο εννοείται. Κάθε σετάκι έχει την πετσετούλα χεριών, πετσετούλα προσώπου και πετσέτα μπάνιου. Γενικά οι πετσέτες τους είναι τρομερές, άπαλες, βαμβακερές, απορροφητικές επίσης, πολύ σημαντικό. Και παρά τα άπειρα πλυσίματα και στεγνοτήρια, δεν παθαίνουν τίποτα, δεν χάνουν την απαλότητά τους, δεν χάνουν την απορροφητικότητά τους και μένουν πάντα απαλές. Προηγούμενες φορές είχα πάρει έτσι χρώμα, θυμάστε εκείνο το ωραίο το κίτρινο. Αυτή τη φορά είπα να πάω σε κάτι πιο minimal, πιο απλό, αλλά ταυτόχρονα πιο αριστοκρατικό. Αυτές λοιπόν οι πετσετούλες βλέπετε έχουν αυτήν εδώ πέρα τη λωριδούλα, την όμορφη, και κατά τα λοιπά είναι απλές, αλλά αριστοκρατικές όπως σας είπα. Έχω πάρει λοιπόν 3 σετάκια. Το ένα είναι αυτό το όμορφο που μοιάζει πάρα πολύ στο χρώμα του τζιν και αν θυμάμαι καλά, κάπως έτσι είναι και το ονοματάκι τους. Θα το δείτε εδώ πέρα τώρα κάπου δεξιά, αριστερά, κάπου που βρω χώρο. Εγώ θα σας βάλω και από το site, πώς λέγονται, σειρά, τα πάντα. Το άλλο σετάκι είναι αυτό το ωραιότατο άνθρακι και το άλλο είναι το χρώμα του νερού, θάλασσα στην πισίνα. Δεν ξέρω πώς να το περιγράψω, αλλά τέλος πάντων είναι μαγικό. Σε αυτό το βίντεο δεν θα σας δείξω τοποθετημένο τίποτα στο μπάνιο, γιατί όπως ξέρετε έχουμε βλέψεις για το μπάνιο. Θα γίνει extreme makeover εκεί πέρα, θα κάνουμε γενική στο μπάνιο, θα βάλουμε τη στήλη την καινούρια, θα κάνουμε οργάνωση. Άρα αυτά εδώ τα κρατάμε καινούρια. Όπως επίσης έχω πάρει και χαλάκια εννοείται, όπως την προηγούμενη φορά. Αυτή τη φορά σε αυτό το όμορφο σχέδιο και χρώμα είναι έτσι γκριζάκι απαλό. Βλέπετε το ένα είναι αυτό και πήρα και το δεύτερο, το πιο μικρό ξέρετε. Αυτό θα μπει μπροστά από την ντουζιέρα, ενώ το άλλο θα μπει μπροστά από τον νηπτήρα και αυτά θα μπουν μετά το extreme makeover του μπάνιου. Όπως τα χαλιά, έτσι και τα πατάκια έχουν αντιολισθητική πίσω όψη για να μην γλιστράνε. Είναι χουχουλιάρικα, είναι απαλά, απορροφητικά επίσης, χρειάζεται στο μπάνιο. Βαμβακερά, το πιάνεις και είναι καλοποιωτικά. Όλα τα πατάκια Μάντι είναι τρομερά, οικονομικά και πάρα πολύ στυλάτα. Τώρα, τελευταίο πραγματάκι είναι ένα μαξιλάρι για το σαλόνι. Δεν σας το δείχνω ακόμα επίτηδες. Γιατί πρέπει να πάμε πρώτα στην άλλη κούτα, νομίζω, και μετά να σας δείξω αυτό το μαξιλάρι που έχει άλλα 2, δηλαδή και στην άλλη κούτα. Τέλος πάντων, ξέρω εγώ τι λέω, αφήστε με. Επειδή μειώνεται σημαντικά ο χώρος εδώ γύρω μου, λέω να πάμε πρώτα στη σακούλα, σε αυτή την τσάντα δηλαδή. Ούτως ή άλλως, με αυτήν εδώ πέρα την τσάντα ολοκληρώνουμε και την κρεβατοκάμαρα. Οπότε μετά μπορούμε να πάμε εδώ πέρα σε αυτή την κούτα όπου έχουμε σαλόνι. Για να ανοίξουμε τώρα την τσάντα αυτήν εδώ, με προσοχή μόνο. Μη σκίσω τίποτα από μέσα που δεν πρέπει. Άρε Μάντι, ζημιές κάνεις. Την άνοιξα την τσάντα και τώρα θα σας δείξω πρώτα ένα μαξιλάρι. Αυτό εδώ. Έχω ξαναπάρει μαξιλάρια από Μάντι, εννοείται. Και έχω μείνει απίστευτα ευχαριστημένη. Γιατί τα μαξιλάρια είναι ό,τι καλύτερο. Σας το λέω εγώ που έχω θέμα με αφιένα, σπονδυλική στήλη και έχω σωθεί. Πήρα λοιπόν ακόμη ένα και ο λόγος που το πήρα είναι γιατί αυτό είναι καινούριο. Είναι καινούριο και έπρεπε να το πάρω. Εννοείται πως είναι memory foam και θα σας το δείξω τώρα. Και να σας πω ότι έχουμε αυτό εδώ πέρα το τρομερό μαξιλάρι. Το οποίο από την από εδώ πλευρά το πιάνεις και νιώθεις δροσιά. Από την πίσω πλευρά το πιάνεις και νιώθεις μια ζεστασιά. Τι είναι αυτό το μαξιλάρι? Θυμάστε στο τελευταίο Mandy Haul που είχα πάρει κάτι δροσιστικά μαξιλάρια? Εκείνα λοιπόν με ξετρέλαναν. Οπότε είπα να δοκιμάσω και αυτό που έχει μία πλευρά δροσερή, μία ζεστούλα, ώστε να είσαι καλυμμένος χειμώνα καλοκαίρι. Κρυώνεις? Εδώ. Ζεσταίνεσαι? Πας
κολλάς εδώ. Λοιπόν, θέλω να δείτε τώρα το μαξιλάρι που είναι memory foam. Βέβαια, πώς να σας το δείξω έτσι στο όρθιο, αλλά τέλος πάντων. Λοιπόν, κάπως έτσι θα σας το δείξω, γιατί δεν έχω χώρο τώρα. Βλέπετε? Αν θέλετε ένα καλό memory foam μαξιλάρι που να προσαρμόζεται στο σχήμα του κεφαλιού και του αυχένα σας, να βοηθάει στη μείωση της πίεσης, αλλά και στη διατήρηση της σωστής ευθυγράμμισης της σπονδυλικής στήλης, τότε εδώ είστε. Πραγματικά δοκιμάστε τα και θα με θυμηθείτε. Τώρα. Τι σας έδειξα πριν? Σας έδειξα αυτά εδώ τα τρομερά σεντόνια και τι σας είπα? Στην τσάντα είχαμε ταράν! Τούτο εδώ. Τι είναι αυτό εδώ πέρα? Είναι κουβερλί. Συγκεκριμένα είναι το κουβερλί με 2 ακόμη μαξιλαροθήκες. Το έχω πάρει για υπέρδιπλο κρεβάτι και εννοείται ότι στο τέλος του βίντεο θα τα δούμε τοποθετημένα. Πάντως το σχέδιο είναι μαγικό. Μαγικό και σας έδειξα και αυτά τα σεντόνια. Εννοείται πως πήρα και το αντίστοιχο κουβερλί τους, το οποίο είναι επίσης μαγικό και δεν μπορούσα να αντισταθώ. Γενικά εμείς χειμώνα καλοκαίρι έχουμε το κουβερλί μας. Γιατί εγώ είμαι και λίγο κρυουλιάρα καμιά φορά. Δηλαδή μπορεί να έχουμε κλιματιστικό και εγώ λίγο να κρυώνω. Οπότε με το κουβερλί σε μια χαρά. Και γενικά την ανανεωσούλα μας την ήθελα. Δηλαδή ήθελα έτσι και πιο καλοκαιρινά σχέδια. Και σας είπα, φεύγουν σιγά σιγά τα παλιά, μένουν τα μάντι. Τώρα νομίζω μπορούμε να προχωρήσουμε στην κούτα εδώ. Και έχουμε σαλόνι. Σαλόνι που θα γίνει καλοκαιρινό. Με την κυριολεκτική καλή έννοια. Τα προηγούμενα ριχτάρια που είχα πάρει από μάντι, τα θυμάστε, ήταν πιο χειμωνιάτικα και σαν σχέδιο, αλλά και σαν υφή. Τώρα που είδα τη νέα κολεξιόν, δεν μπορούσα να κρατηθώ, ρε παιδιά. Δηλαδή, κάποιο να με μαζέψει. Θα σας δείξω πρώτα τα ριχτάρια και μετά τα μαξιλάρια. Στο σύνολο, να σας πω ότι έχω πάρει 3 σετ και θα τα δούμε και τα 3 τοποθετημένα, εννοείται. Μοιάζουν πάρα πολύ μεταξύ τους και τα 3. Και να σας πω ότι βγαίνουν και σε γκρι απόχρωση, εγώ πήρα γκρι εννοείται, αλλά βγαίνουν και σε μπέζ. Απλά εμένα δεν μου ταιριάζει το μπέζ γενικά στο σαλόνι, οπότε πήρα γκρι. Πάμε να σας τα δείξω και τα 3 εδώ εντάχει. Πρώτο σετ λοιπόν, και έχουμε αυτό εδώ. Έχω πάρει και για τον καναπέ και για την πολυθρόνα και το σχέδιο το βλέπετε πόσο όμορφο είναι πραγματικά. Έχει και τα κρόσια του, η υφή πανέμορφη, είναι δροσερό, είναι καλοκαίρι. Και όχι μόνο, αλλά εντάξει, εγώ για καλοκαίρι τα έχω πάρει. Θα τα δούμε τοποθετημένα όπως σας είπα στο τέλος και πάμε να σας δείξω τώρα το δεύτερο σχέδιο που είναι αυτό εδώ πέρα. Θέλω να το δείτε λίγο από κοντά. Έχει και τα κρόσια του, έχει και αυτά τα όμορφα λουλουδάκια, έτσι αυτό το ωραίο το ανάγλυφο το σχέδιο. Και το τρίτο σχέδιο που πήρα είναι κάτι μεταξύ του πρώτου και του δεύτερου. Τι εννοώ λοιπόν? Σαν βάση είναι αυτό εδώ, ακριβώς όπως ήταν το πρώτο δηλαδή. Όμως συνδυάζει και λουλουδάκια. Έχει επίσης κρόσια και μπορώ να πω ότι είναι φανταστικά και τα 3. Θα τα δούμε στο τέλος τοποθετημένα, δεν σας έδειξα τα μαξιλάρια. Έχω πάρει 3, 2 για τον καναπέ, 1 για την πολυθρόνα. Τώρα θα σας δείξω τα 2, αλλά μετά τοποθετημένα θα δείτε και τα 3, γιατί έτσι όπως τα έχω χτίσει εδώ πέρα τα πράγματα πάνω από την άλλη κούτα, δεν έχουμε το τρίτο μαξιλάρι, δεν θα μένω. Και τα 3 μαξιλάρια λοιπόν είναι έτσι. Αυτό το υπέροχο σχέδιο είναι απίστευτα δροσερό, έχει τρομερό σχέδιο, τρομερό ανάγλυφο. Θέλω λίγο έτσι να το δείτε. Είναι τρομερό, πραγματικά. Πριν πάμε στο δεύτερο μέρος αυτού του βίντεο, δηλαδή να τα τοποθετήσουμε, να σας πω ότι έχω εδώ πέρα και χαλάκια, τα οποία δεν χωράω εδώ να σας τα δείξω, θα σας τα δείξω μέσα. Δηλαδή εδώ πέρα γίνεται ένας πανικούλης. Σηκωνόμαστε σιγά σιγά, να αρχίσουμε να κάνουμε διακόσμηση, θα φτιάξουμε σαλόνι, θα φτιάξουμε κρεβατοκάμαρα, μπάνιο σας είπα είναι κρεμότητα για το extreme makeover του μπάνιου, θα βάλουμε και τα χαλάκια και θα σας τα δείξω έτσι καλύτερα, τα οποία χαλιά παρεπιπτόντως δεν είναι τα κλασικά, τα χειμωνιάτικα, είναι ψάθινα. Αφήστε, δεν σας λέω τίποτα, θα τα δούμε μετά. Οπότε φύγαμε, νομίζω, είμαστε πανέτοιμοι. Ξεκινάμε από κρεβατοκάμαρα και πραγματικά έχω ερωτευτεί. Θέλω να δείτε σχέδιο, χρώμα, πραγματικά είναι ό,τι καλύτερο έχω βάλει ποτέ στο δωμάτιο χωρίς υπερβολή. Η ποιότητα είναι κλασική ποιότητα μάντι, τέλεια. Το χρώμα ταιριάζει απίστευτα και με τον τοίχο του δωματίου και γενικά με το ύφος. Εδώ πέρα βλέπετε και το πανοσέντονο. Πάμε να βάλουμε τώρα και το κουβερλί, το οποίο έχει όπως σας είπα και τις 2 μαξιλαροθήκες του. Και ειδού το πρώτο σετ ολοκληρωμένο με
το πανέμορφο κουβερλί, το οποίο νομίζω το βλέπετε είναι πανέμορφο. Τα χρώματα, τα σχέδια, η ποιότητα, η υφή που είναι έτσι δροσερούλη, είναι πάρα πολύ όμορφο. Να σας πω επίσης ότι είναι διπλής όψης, δηλαδή από τη μία πλευρά είναι το σχέδιο, από την άλλη μεριά είναι μονόχρωμο, οπότε μπορούμε να το βάζουμε και με τους δύο τρόπους. Πραγματικά όμως το έχω ερωτευτεί. Και πάμε τώρα να δούμε το δεύτερο σετ. Και εδώ βλέπετε το δεύτερο σετ, πραγματικά είναι πανέμορφο. Σας φέρνω και πιο κοντά να το δείτε λίγο καλύτερα. Δεν έχω βάλει ακόμα το κουβερλί, θα το δούμε στο τέλος. Πανέμορφα χρώματα, πανέμορφη ποιότητα, λουλουδάκια απίστευτα και το πανωσέντονο σε μπεζάκι χρώμα. Και ειδού και με το κουβερλί, το οποίο είναι, το βλέπετε νομίζω, είναι και αυτό σαν το άλλο, είναι υπέροχο, τα σχέδια, τα πάντα όλα, η ποιότητα απίστευτη και εννοείται είναι διπλής όψης, από τη μία το σχέδιο και από την άλλη μονόχρωμο. Προχωράμε σε σαλόνι και επειδή δεν κρατιέμαι, πραγματικά θέλω να σας τα δείξω και τα τρία, θα σας τα δείξω λίγο τσαλακωμένα. Δεν σας πειράζει. Εδώ λοιπόν βλέπουμε το πρώτο σετ και να σας δείξω και από κοντά το σχέδιο. Είναι αυτό που λέμε το πιο απλό, ας πούμε, αυτό που δεν έχει τα λουλουδάκια. Και εδώ πέρα βλέπετε το μαξιλάρι με τα λουλούδια. Εδώ βλέπετε το δεύτερο μας σετ. Συγκεκριμένα είναι αυτό το οποίο μοιάζει με το προηγούμενο και μέσα έχει λουλουδάκια. Είναι πραγματικά πάρα πολύ όμορφο. Βλέπετε στο τελείωμα έχει επίσης και κρόσια όπως το άλλο. Να το αγόρι, νομίζω ενέκρινε το τρίτο σετ, του άρεσε πιο πολύ γιατί ήρθε και έκατσε εδώ. Λοιπόν, βλέπετε το τρίτο μας σετάκι, είναι αυτό με τα πολλά λουλουδάκια, το οποίο είναι μάλλον και το αγαπημένο μου. Βλέπετε λοιπόν και το σχέδιο πάλι από κοντά, φανταστικό. Εδώ βλέπετε και την πολυθρόνα, οπότε αυτό είναι το τρίτο σετ, το οποίο βλέπετε πως το τελείωμα έχει και αυτοκρόσια. Και ολοκληρώνουμε με τα χαλιά. Όλα όσα πήρα είναι ίδιο στυλ, είναι καλοκαιρινά και ψάθινα, θα τα δούμε τώρα. Απλά να σας πω ότι σήμερα θα δούμε αυτά τα δύο, τα διαδρομάκια. Τα άλλα δύο είναι μεγαλύτερα, ακριβώς το ίδιο πράγμα. Εδώ βλέπετε το πρώτο μας χαλάκι, το πρώτο διαδρομάκι και πραγματικά βλέπετε σχέδιο, βλέπετε χρώμα, είναι τέλειο. Αυτό λοιπόν έχει μπει στη μία πλευρά της κουζίνας και στην άλλη πλευρά της κουζίνας βλέπετε το δεύτερο διαδρομάκι. Το συγκεκριμένο το πήρα σε πιο στενό και πιο μακρύ. Και όπως βλέπετε το σχέδιο είναι πάλι το ίδιο. Ακριβώς το ίδιο λοιπόν σε διαφορετική διάσταση. Μας έρχεται! Ο μικρούλης! Νάτος ο μικρούλης! Και πολύ το άργησες φίλε. Δεν ξέρω γιατί αργήσαμε τόσο. Να μην επαναληφθεί. Η αλήθεια είναι ότι την ξέρετε την τρέλα του με τα χαλάκια. Αγάπη μου! Θα έχεις και καλοκαιρινά χαλάκια, μωρό μου. Σ' αρέσει? Σ' αρέσει? Αγάπη μου, αγάπη. Ναι, μωρέ, του αρέσει. Του αρέσει, δείτε ουρικά. Ναι, του αρέσει του μικρού μου. Χουτο, κουτσου. Είναι ο παιδί ένα ρουλί. Αγάπη μου, δώσε και φυλάκι. Το μωρό μου. Χαίρετε μωρέ, του αρέσουνε τα χαλάκια μωρέ. Είναι χουχουλιάρικο μωρό. Και ήθελε και το καλοκαίρι να έχει χαλάκια το μωρό μου. Και αφού τα είδαμε όλα, θέλω να σας πω ότι είμαι καταενθουσιασμένη. Το σπίτι έχει αλλάξει πραγματικά. Έχει έτσι γίνει καλοκαιρινό, έχει γίνει πανέμορφο και γενικά έχει ανανεωθεί. Τώρα θέλω να σας πω κάτι πολύ ωραία πραγματάκια. Αυτό που σας είπα στην αρχή αυτού του βίντεο, αλλά πάρα πολύ περιληπτικά και ενιγματικά. Αρχικά λοιπόν να σας πω ότι τα προϊόντα της Mandy μπορείτε να τα βρείτε είτε από το επίσημο e-shop της Mandy, mandy.com.gr δηλαδή. Όλες τις πληροφορίες εννοείται πως σας τις έχω κάτω στο κουτί της περιγραφής, οπότε να το τσεκάρετε. Τα προϊόντα της επίσης είναι διαθέσιμα και στα καταστήματα Hondo Center, αλλά και στα καταστήματα Κανελόπουλος. Επίσης να σας πω ότι μπορείτε να ακολουθήσετε την εταιρεία σε όλα τα social media. Έχει Facebook, Instagram, Pinterest, TikTok και έχει και κανάλι στο YouTube. Αυτό κρατήστε το.
Κρατήστε το γιατί σας έχω κάτι σε λίγο να σας πω κάτι φανταστικό. Επίσης, μπορείτε να ακολουθήσετε την εταιρεία στο Viber. Σας έχω όλες τις λεπτομέρειες επίσης κάτω στο κουτί της περιγραφής. Στο Viber ενημερώνεστε για τις καινούργιες συλλογές, για προσφορές, εκπτωτικά κουπόνια επίσης και διάφορα άλλα νέα σχετικά με διακόσμηση, χαλιά, λευκά είδη κλπ. Κατά τη σύνδεσή σας στο Viber θα λάβετε και έναν εκπτωτικό κωδικό 10%. Κάτι άλλο τώρα που σας το έχω επίσης πει την προηγούμενη φορά είναι πως υπάρχει το πρόγραμμα Mandi Trader. Τι είναι αυτό? Είναι ένα πρόγραμμα που σας δίνει τη δυνατότητα να αυξήσετε το εισόδημά σας. Πώς? Ουσιαστικά προωθείτε τα προϊόντα της Mandi στους οικείους σας και από τις πωλήσεις παίρνετε ποσοστά. Περισσότερες λεπτομέρειες κάτω στο κουτί της περιγραφής, όπου θα σας βάλω και το σύνδεσμο, όπου εσείς συμπληρώνετε το ερωτηματολόγιο και η εταιρεία επικοινωνεί μαζί σας. Τώρα, σας μίλησα για εκπτωτικό κωδικό. Πέρα από αυτόν του Viber με το 10%, εγώ σας έχω εξασφαλίσει εκπτωτικό κωδικό 15% από όλο το e-shop πλην τα προϊόντα τα ξενοδοχειακά. Οπότε εδώ πέρα βλέπετε τον κωδικό μου, με τον οποίο έχετε 15% έκπτωση. Αυτός ο κωδικός όμως δεν συνδυάζεται με άλλο εκπτωτικό κωδικό, δηλαδή δεν μπορείτε να βάλετε το 15% το δικό μου και να βάλετε μετά και ένα 10% από αυτόν τον κωδικό από το Viber. Οπότε παίρνετε τώρα τον δικό μου τον κωδικό, το 15%, ο οποίος λύγει 36, χρησιμοποιείτε αυτόν για τις αγορές σας και μετά σε άλλη αγορά μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τον κωδικό για παράδειγμα του Viber. Και τώρα ήρθε η ώρα να σας πω κάτι που με έχει ξετρελάνει και θα ξετρελάνει και εσάς. Και πρόκειται για ένα παιχνίδι. Αυτό που σας είπα στην αρχή δηλαδή. Θυμάστε τη σειρά με το δεξί, με το Σπύρο Σούλη? Δεν ξέρω αν το βλέπατε, εγώ ήμουν τρελή φαν. Μία τέτοια λοιπόν σειρά, ένα τέτοιο παιχνίδι δηλαδή, θα προβληθεί στο κανάλι της Mandi στο YouTube και φυσικά όποιος θέλει μπορεί να πάρει μέρος. Και συγκεκριμένα θα πάτε με μία φίλη σας, μία γνωστή σας και το παιχνίδι έχει ως εξής. Η μία φίλη ανανεώνει τη διακόσμηση του σπιτιού της άλλης φίλης, αλλά αυτό το κάνει και η άλλη φίλη, δηλαδή ταυτόχρονα οι δύο φίλες κάνουν ανανέωση στη διακόσμηση του σπιτιού της φίλης. Ελπίζω να το πω σωστά. Είναι ένα παιχνίδι τρομερό. Είναι μια φανταστική ιδέα της Mandi. Γενικά η Mandi είναι μια εταιρεία που πραγματικά δεν κινείται όπως οι άλλες εταιρείες. Δηλαδή, έχει χαμηλές τιμές, βγάζει συνέχεια προσφορές, δίνει συνεχώς εκπτωτικούς κωδικούς, έχει το πρόγραμμα Mandi Trader που είπαμε νωρίτερα. Και τώρα με αυτό το παιχνίδι νομίζω το έχει τερματίσει πραγματικά. Και πιστεύω πάει κι άλλο. Δηλαδή, πιστεύω σε αυτή την εταιρεία. Θα μας εκπλήξει στο μέλλον κι άλλο. Πραγματικά, όποιος θέλει να πάρει μέρος σε αυτό το παιχνίδι, πραγματικά αξίζει. Κάτω στο κουτί της περιγραφής σας έχω τη φόρμα συμπλήρωσης. Εσείς τη συμπληρώνετε, η εταιρεία επικοινωνεί μαζί σας. Θα ανανεωθεί το σπίτι σας, θα ανανεωθεί το σπίτι της φίλης σας. Και επίσης, στο τέλος του επεισοδίου θα σας δοθούν και κουπόνια με μεγάλα ποσοστά έκπτωσης για να πάρετε οτιδήποτε επιπλέον θέλετε από την εταιρεία. Αυτό το παιχνίδι έχει μιλήσει μέσα μου γιατί πραγματικά τα λατρεύω κάτι τέτοιου είδους παιχνίδια. Και πραγματικά συγχαρητήρια στη Mandi για αυτή την πρωτοτυπία. Δηλαδή, πραγματικά δεν το κάνουν άλλες εταιρείες αυτό. Και στο σημείο αυτό λοιπόν, λέω να κλείσει αυτό το βίντεο. Έχει βγει πραγματικά τεράστιο, είμαι βέβαιη. Μιλάω, παρλάρω κατάπαυστα. Είχαμε haul, είχαμε διακόσμηση. Σας είπα εδώ πέρα και τι δεν σας είπα. Οπότε πραγματικά το βίντεο θα έχει βγει τεράστιο. Εύχομαι να το απολαύσατε. Εύχομαι να το είδατε μέχρι το τέλος. Και θέλω τα σχόλιά σας να μου πείτε πώς σας φάνηκαν όλα τα προϊόντα αυτά που σας είπα κλπ. Να μου πείτε αν θα πάρετε μέρος στο παιχνίδι. Θα βλέπω φανατικά αυτή την εκπομπή, πιστέψτε με. Και αν σας άρεσε το βίντεο, ξέρετε τι να κάνετε. Θα κάνετε like, θα κάνετε εγγραφή, θα πατήσετε και το κουδουνάκι, θα με ακολουθήσετε και στα social media και σας είπα κάτω στο κουτί της περιγραφής σας έχω βάλει τα πάντα, όλες τις πληροφορίες. Οπότε αυτά για σήμερα, ραντεβού στο επόμενο βίντεο, φιλάκια πάρα πολλά και να περνάτε όμορφα.